Liberal Live, συνεχίζουμε στο μικρόφωνο ο Γιώργος Παπαϊωάννου, όπως κάθε Κυριακή, Σάββατο και Κυριακή 6 με 9 το απόγευμα. Το πάντα είναι και λίγο σχετικό, γιατί υπάρχουν και κάποιες άλλες ανηλυμένες υποχρεώσεις ενίοτε ή κάποιες άλλες ανάγκες εδώ στο ραδιόφωνο. Λοιπόν, έχω προλογίσει ότι θα πάμε σε ένα θέμα ή κάποια θέματα που αφορούν τον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Κάτι το οποίο μου αρέσει να κάνω, να ασχολούμαι με τον Απόλλωνα. Βέβαια, τις περισσότερες φορές τα τελευταία χρόνια είναι δυσάρεστο. Δεν φέρνει ευχάριστα συναισθήματα, γιατί τα πράγματα δεν είναι καλά. Εν πάση περιπτώσει, το είπα και πριν ότι σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο, και όχι τυχαία βέβαια, ο οποίος έχει υπηρετήσει από διάφορα πόστα τον Απόλλωνα, ο οποίος τη χάνει πολύ μεγάλου σεβασμού στην Καλαμαριά από την πλειοψηφία των ανθρώπων, ο οποίος έχει χαρακτηριστεί ακόμα και από αντιπάλους του στον πολιτικό στίβο, ενώ σε αντιπαραθέσεις πολιτικές, όχι ότι ασχολείται με την πολιτική, εγώ τουλάχιστον δεν το ξέρω, να του βγάζουν τον καπέλο για την ετοιμότητά του, την αξιοπρέπειά του, και ο οποίος διατυπώνει και κάποιες ενστάσεις δημοσίως στα social το τελευταίο διάστημα. Είναι ο κύριος Απόστολος Παπαδόπουλος, γνωστός στην Καλαμαριά και στον Απόλλωνα. Γνωστός νομίζω κυρίως γιατί μεταξύ άλλων, πέρα από την προσφορά του στον ερασιτέχνη ως διοικητικός παράγων, έχει και τις περισσότερες συμμετοχές στον Απόλλωνα ως ποδοσφαιριστής. Θα μας τα πει και ο ίδιος αυτά έτσι στην αρχή. Καλησπέρα κύριε Απόστολε. Καλησπέρα Γιώργο, και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο λόγος είναι ότι εκφράζετε κάποιες ενστάσεις σχετικά με το πώς έρχονται τα πράγματα αυτή τη στιγμή στον Απόλλωνα, στη στιγμή που για κάποιους άλλους ίσως να θεωρούνται ευνοϊκά, με την έννοια ότι υπάρχει μια δίκη στον ερασιτέχνη, θα πάρει την ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική, άρα τα βήματα που ήθελε να κάνει από το ερασιτεχνικό να βρεθεί ψηλά συντομεύουν πάρα πολύ. Και εσείς έχετε τις ενστάσεις σας. Αυτό θα ήθελα να μας πείτε, να το κουβεντιάσουμε ίσως, γιατί κάποια πράγματα για τον Απόλλωνα τυχαίνει και εγώ να γνωρίζω, όπως και πολλοί από αυτούς που μας ακούνε. Όπως το είπες Γιώργο, πράγματι εγώ, αν και δεν είμαι Καλαμαριώτης, αλλά ήμουν απολωνιστής από τα παιδικά μου χρόνια, και μάλιστα στο σχολείο, στο δημοτικό, όλοι με φωνάζαν Απόλλων, και στο γυμνάσιο που πήγαινα το 5ο όλοι με φωνάζαν Απόλλων. Το όνειρό μου ήταν να παίξω στον Απόλλων Καλαμαριάς, και όχι μόνο έπαιξα, αλλά έκανα και τις περισσότερες συμμετοχές και τα περισσότερα χρόνια, 19. Λοιπόν, όταν ανέλαβα τον Απόλλων, ήμουνα και πρόεδρος των Παλεμάχων. Με δύο λόγια να σου πω ότι ήμασταν μια πολύ πετυχημένη διοίκηση, η οποία πήγε στην Αμερική την ομάδα, πήγαμε στον Καναδά, πήγαμε στη Ρωσία, πήγαμε στα Βαλκάνια και στην Κύπρο. Αυτά σαν παλέμαχος. Λοιπόν, σαν πρόεδρος του ερασιτέχνη, όταν ψήφισαν 174 άτομα, οι 170 με ψήφισαν, είχε 2 άκυρα και 2 λευκά. Λοιπόν, όταν ανέλαβα τον Απόλλων, το όνειρό μου ήταν να κάνω το γήπεδο και βασικά την κερκίδα από τη Χιλής, για να έχει ο Απόλλων εισοδήματα. Όταν ανέλαβα από την πρώτη στιγμή, φώναξα όσοι είχαν να παίρνουν λεφτά. Δηλαδή είχε να παίρνει ένας 10.000, εγώ τον είπα έλα να πάρεις 3 γιατί τα έχεις χαμένα, και το γράψαμε και στις εφημερίδες και κάναμε μια πολύ καλή διαχείριση. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν, βέβαια στη θητεία σας από το 2000... Τα 4 χρόνια. Ναι, τα 4 χρόνια που ήμουνα. Κάπου εκεί ήταν, έτσι? Από το 6 μέχρι το 10. Πολύ ωραία, μπράβο. Λοιπόν, η δεύτερη τετραετία ψηφίσανε 331 και πήρα εγώ 180, και ο πρώην Γενικός Γραμματέας ο κύριος Λέκας μαζί με τον κύριο Ιωσήφιδη που ήταν αντιπρόεδρος, εγώ πήρα 181 και αυτό 150. Θέλω να πω με αυτά εδώ, εν ενεργεία ήταν και οι δύο. Αυτό είναι πρωτοφανές, γιατί όπως γνωρίζεις Γιώργο, ότι όλοι έχουν ανάγκη να περάσουν από το Δήμο. Γιατί θέλει να δουλέψει ο ίδιος, θέλει να δουλέψει η γυναίκα του, θέλει να δουλέψει τα παιδιά του. Θέλετε να πείτε ότι είχατε απέναντί σας έναν αντίπαλο τότε τουλάχιστον, ο οποίος είχε κάποια όπλα σε εισαγωγικά πολύ παραπάνω από τα δικά σας. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος του Απόλλωνα σας προτίμησε και θέλησε εσείς να είστε. Μόνο οι Απολλωνιστές. Γιατί εγώ είμαι μόνο Απόλλων. Δεν έχω χρώματα στον Απόλλων. Ναι. Έφυγα από τον Απόλλων, να σου πω λίγο κάτι, ότι έφυγα από τον Απόλλων όταν δεν μπόρεσα να κάνω το γήπεδο την Κερκίδα. Την Κερκίδα. Ήταν μαζί με τον Γιάννη τον Ιωαννίδη,
να κάνουμε την κερκίδα. Τον αείμνηστο φαντάζομαι, Γιάννη Ιωαννίδη εννοείται, που ήταν υπουργός τότε και τα λοιπά, έτσι. Υπουργός, ναι. Μπράβο. Λοιπόν, ήρθε εκεί ο Γενικός Διευθυντής της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, ήρθε και ο Γιάννης ο Ιωαννίδης, ήρθαν 33 επιχειρήσεις, μεγάλες ας το πούμε, και βγάλανε την υποπασία στο Καφτατζόγλιο. Όχι στο Καφτατζόγλιο, μέσα μέσα στο Παλέτε Σπορ. Όχι, μέσα στο Παλέτε Σπορ. Και το πήρε ένας Λαρισαίος. Όχι μόνο το πήρε, έδωσε και μεγάλη προσφορά και έγραψε και έβαλε και τις πινακίδες εκεί και αγόρασε και τα σίδερα, γιατί ήταν φτηνά, τα πήρε από τα Σκόπια. Ναι. Αυτά βέβαια, κύριε Παπαδόπουλε, είχαν γίνει, δείχνουν σε κάθε περίπτωση το όραμά σας και τις προθέσεις σας όταν ήσασταν στα πράγματα τα διοικητικά του Απόλλωνα. Ναι. Τώρα τι θέλω να πω, τι έκανα εγώ όταν ήμουνα. Ναι. Όλα τα τμήματα ήταν διαλυμένα. Δεν ερχόταν κανένας αθλητής. Ήταν κακοφημισμένος ο Απόλλων. Με προσωπικές επιταγές ήρθανε πολλοί, πάρα πολλοί. Ανέβασα 2 κατηγορίες στο βόλεϊ των ανδρών, 2 κατηγορίες στο μπάσκετ των ανδρών. Η γυναικεία ομάδα ανέβηκε 1 κατηγορία. Είχαμε το handball. Πήγαμε στην Ευρώπη. Ναι. Δηλαδή κάναμε πολλά. Δηλαδή κάναμε υπερήφανος όλους τους καλαμαριώτες και όλους τους απολωνιστές. Δεν είχαν να ζηλέψουν τίποτα από τον ΠΑΟΚ και από τον Άρη, αφού όλα τα τμήματά μας ήταν στις πιο ψηλές θέσεις. Θέλεις άρση βαρών, θέλεις πυγμαχία, θέλεις υπερβολία, όλα τα πάντα. Λοιπόν, και συντοχρόνως έπεσε και το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο έπεσε με 3,5 εκατομμύρια χρέη και ήρθε σε μένα. Πρόσεξε να δεις, Γιώργο, τι έγινε. Σε 13 μέρες βγήκε η απόφαση και λέει έπεσε ο Απόλλων και πρέπει να κάνει ομάδα. Η ομάδα όμως, όλοι οι αθλητές, όλοι οι ποδοσφαιριστές εκ του νόμου φύγανε. Πήρα 3 προπονητές και προχωρήσαμε και ήμασταν δεύτεροι μέχρι 7 αγωνιστικές ή 8 αν θυμάμαι από το τέλος. Τι έκανα εγώ? Έβαλα όλα τα μικρά τα παιδιά, γιατί ήρθαν οι περισσότεροι για 1 χρόνο, για να ψηθούν και να μπορέσουν να βγάλουμε από τα 15-16 παιδιά να βγάλουμε 3-4. Ναι. Εν τω μεταξύ, θέλω να φύγουμε λίγο από το παρελθόν, αλλά σε ποια κατηγορία τότε μιλάμε ο Απόλλων? Γάμα εθνική ήταν, πιο κάτω, πιο πάνω? Δέλτα υπήρχε. Από τη Β' εθνική πήγαινε στη Δέλτα. Ναι, εντάξει, Δέλτα εθνική, ναι. Την κράτησα. Σε 13 μέρες πήρα προπονητές, πήρα παίκτες και ξέρεις τις τελευταίες 13 μέρες τι θα βρεις? Δεν θα βρεις τους καλούς ποδοσφαιριστές. Όλο αυτό πάντως περιγράφει, και καλά κάνετε και μας το λέτε, περιγράφει ότι έγινε ένα έργο κάτω από δύσκολες συνθήκες και χρονική πίεση κτλ. Θέλω να πάμε όμως στο σήμερα. Οι ενστάσεις σας σήμερα, να πάμε και στο σήμερα. Πού εστιάζονται? Να πάμε και στο σήμερα. Αυτή η διοίκηση είναι διοίκηση παροδία. Ξέρετε με πόσα άτομα αποτελείται? Από 5. Γιατί δεν πάει κανένας μαζί τους. Όταν λέμε κανένας. Είναι 3 συνέτεροι του ΚΔΑΠ, ένας Χατζιωαννίδης, παλιός ποδοσφαιριστής, και ο πρόεδρος που είναι ο Παλτίδης. Και αυτός που κάνει κουμάντο στην ομάδα είναι ο μεγάλος ο Παλτίδης. Αυτός κάνει. Θέλετε να πείτε δηλαδή ότι είναι λίγα τα άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή πρέπει να τρέξουν την ομάδα? Δεν πάνε μαζί του. Δεν πάνε μαζί του. Ναι. Και κάναμε μία προσπάθεια όλοι οι καλαμαριώτες, γιατί με πιάνουν, λέει, εσύ υπήρξες πρόεδρος, έχεις μια οικονομική επιφάνεια, κάνε κάτι να φύγουν αυτοί. Και να σας πω και κάτι άλλο. Λοιπόν, ο Άρης είχε προβλήματα παλαιότερα και έπαιξε και στη Γάμα Εθνική. Ναι, αλλά ο ερασιτέχνης έβαζε πλάτη στην ΠΑΕ. Δεν τον έδιωξε. Τα ίδια και ο ΠΑΟΚ. Δεν έπεσε ο ΠΑΟΚ, ήταν στην Α Εθνική, αλλά έκοβε 40 εισιτήρια, γιατί κάνανε σαμποτάζ. Τότε επί Βουλουνού και επί... το λέγανε, τον παλιό, τον πρόεδρο. Τέλος πάντων, εντάξει, τα του ΠΑΟΚ αφορούν την οικογένεια του ΠΑΟΚ. Αυτός που είχε το χρηματιστήριο. Ναι, τέλος πάντων, θέλω να πω ότι όλοι οι ερασιτέχνες στηρίζαν την ΠΑΕ με νύχια και με δόντια. Όπως και εγώ τη στήριζα. Και εγώ όταν ήμουνα δεν πληρώναν τίποτα.
του στήριζα με νύχια και με δόντια, μόνο να μην πέσει ο Απόλλων. Ναι. Λοιπόν, Εδώ εκφράζεται την αντίθεσή σας επομένως στο γεγονός ότι υπήρχε αυτή η ρήξη μεταξύ Ερασιτέχνη και ΠΑΕ Απόλλων Πόντου το τελευταίο διάστημα. Εγώ τουλάχιστον αυτό μπορώ να καταλάβω. Ναι, αυτό ήταν. Ναι. Εγώ δεν το έκανα ποτέ. Ναι. Γιατί ο Απόλλων είναι ένας και μοναδικός. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Είχατε κρατήστε τη σκέψη σας κι εσείς, αλλά επειδή πήγαμε εκεί, είχατε την πρόθεση, την διάθεση, νομίζω πριν ένα χρόνο, κάτι λιγότερο, να διεκδικήσετε τον Ερασιτέχνη. Ωστόσο, έγιναν τα πράγματα όπως έγιναν. Είχε κάνει η νυν δίκη στο Ερασιτέχνη, στην ουσία είχε κάνει εκλογές που κανείς μας δεν ήξερε, πολύς ο κόσμος τέλος πάντων δεν ήξερε. Και δεν σας δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Πολλοί όμως συνέδεσαν αυτή σας την διάθεση και πρωτοβουλία, και εσάς και των συνεργατών σας, με τον Απόλλωνα Πόντο, με την ΠΑΕ Απόλλων Πόντου. Είναι γεγονός ότι ήσασταν ή θα ήσασταν ως συγκοινωνούντα δοχεία σε αυτή την προσπάθεια? Όχι μόνο Καλατζίδης να ήταν, και εσείς να ήσασταν και όποιος άλλος να ήταν. Εγώ ήθελα να παίζει η ΠΑΕ στο γήπεδο του Απόλλων. Όποιος και να είναι. Εγώ ποτέ δεν είμαι με κανέναν. Εγώ είμαι μια ζωή με τον Απόλλων. Με κανέναν δεν είμαι. Και δεν έχω σχέσεις ούτε με τον Καλατζίδη ούτε με κανέναν. Έχω μόνο τον Απόλλων. Εκτός από τις περισσότερες συμμετοχές που είχα, που όπως είπες Γιώργο έπαιξα 19 χρόνια, έχω και τις περισσότερες συμμετοχές σαν φίλαθλος. Δεν έχανα ένα παιχνίδι και το ξέρουν όλοι στην Καλαμαριά. Ναι. Νομίζω και τώρα έχετε θεαθεί σε κάποια γήπεδα αεραστεχνικού, έτσι, έστω εκ του μακρόθεν, να δείτε λίγο αυτή την ομάδα κτλ. Σας έχουν δει, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή συνεχίζετε στον Απόλλωνα, έστω και με αυτή την πικρία που βγάζετε, να ακολουθείτε λίγο, να δείτε τι γίνεται. Δηλαδή, σας ανησυχεί, σας τρώει αυτό το πράγμα που λέγεται Απόλλων. Ασφαλώς με στεναχωρεί και όλη την Καλαμαριά. Ξέρετε τι γίνεται τώρα? Πήγα σε ένα παιχνίδι έτσι και είδα παίζαμε με το Μελισσοχώρι. Και ήταν 14 φίλαθλοι. Καλά, είναι ντροπή, είναι ξεφτύλα. Είναι ντροπή για τον ιστορικότερο ποντιακό μεγαλύτερο σωματείο που λέγεται Απόλλων Καλαμαριάς. Είναι ντροπή να έχει 14 εισιτήρια. Οι 3 ήταν ξένοι και 11 ήταν Καλαμαριώτες και σηκώθηκα και έφυγα. Ναι. Ίσα ίσα που είδα. Και ο καιρός ήταν πολύ καλός, είχε 19 βαθμούς. Πήγα στο γήπεδο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, υπήρχαν 20. Θα πει κανείς ως αντίλογο ότι είναι β' τοπικό, αλλά και πάλι ο Απόλλων είναι Απόλλων. Δηλαδή δεν νοείται αν όντως ήταν αυτοί οι φίλοι αυτοί που λέτε, ας πούμε, γιατί εγώ δεν ήμουν στα συγκεκριμένα μας και δεν μπορώ να ξέρω. Με όλο το σεβασμό προς το φίλαθλο κόσμο, ήταν 14 άτομα τους μέτρησα. Και τρέχτηκα και σηκώθηκα και έφυγα. Δεν είναι κανείς υποχρεωμένος να πάει αν δεν το θέλει. Εγώ πραγματικά εδώ θα συνηγορήσω μαζί σας. Εισπράττω μια άρνηση, επιφυλακτικότητα σε όλο αυτό που συμβαίνει στον Απόλλωνα από τη μεγάλη μάζα τουλάχιστον των Καλαμαριωτών. Νομίζω είναι πάρα πολύ εύκολο να το εισπράξει ο καθένας. Όσο υπάρχει αυτή η διοίκηση, Γιώργο, δεν πρόκειται να επιστρέψουν οι Απολλωνιστές. Αυτοί που πάνε τώρα είναι μια χούφτα Απολλωνιστές, μια χούφτα σαν φίλαθλοι να το πω, για να έχουν ύπαρξη. Γιατί αν δεν υπάρχει ο Απόλλων δεν θα έχουν και ύπαρξη. Και οι γονείς. Οι γονείς σήμερα είναι ο γιος του και αύριο φεύγει. Δεν είναι Απολλωνιστές. Έρχονται τα παιδιά, παίζουν. Ίσα ο Απόλλων Καλαμαριάς αυτή τη στιγμή, αυτή η διοίκηση, έχει τα λιγότερα παιδιά στην ιστορία του Απόλλων. Στην ιστορία. Κάποτε τους είπα ότι και το Βουτσακέλι να πάρει και το Μουρίνιο, τι να κάνει αυτός? Θα παίξει αυτός μπάλα αφού δεν έχει παιδιά? Πήρανε κανένα 2-3 μεταγραφές και κάνανε. Παίζουνε στη Β' κατηγορία, και έχει παιδιά που είναι πάνω από 120 κιλά. Και αυτή τη στιγμή και μωρά παίζουνε 10 και 11, γιατί μετά τα Χριστούγεννα οι περισσότερες ομάδες διαλάνε. Και δεν έχουν ποιους να βάλουνε. Ναι. Καλά, αν συμβαίνει αυτό στον Απόλλωνα. 11 χρονών, 13. Αν δεν έχει παίκτες ο Απόλλωνας, σαφώς είναι άλλο πράγμα από το να μην έχει μια οποιαδήποτε άλλη ομάδα που δεν έχει. Και είναι τώρα δεύτερος και κάποιοι πανηγυρίζουν. Και θα βγει μια γειτονιά, ένα καφενείο. Ναι. Ο Φίνικας Τούμπας. Μιλάμε για καφενείο, για γειτονιά. Και αυτοί μας περνάνε 7 βαθμούς. Εντάξει, μα είναι δυνατόν? Τώρα δείξατε και το δικό μου ανέχονται κάποιοι. Ο Φίνικας Τούμπας είναι μια ομάδα που είχα παίξει κάποτε, τέλος πάντων. Καλά, εντάξει. Ναι. Αστειεύουμε, ναι. Τη δεκαετία του 80. Εντάξει. Ναι, δεν είναι και κακό.
Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω επειδή περνάει και ο χρόνος, αυτό που θα ήθελα λίγο και περισσότερο να ακουστεί από εσάς, αν μπορείτε να μας πείτε κάτι πάνω σε αυτό. Έχω δει δημοσίως στα social εκφράζεται και με σκληρό τρόπο και με καυστικό κάποιες ενστάσεις, αντιρρήσεις και παράπονο για όλο αυτό που βλέπετε μπροστά σας. Από εδώ και πέρα εσείς έχετε κάποιο πλάνο? Δηλαδή, αυτό το απορρίπτεται εντελώς που βλέπετε να συμβαίνει. Εσείς, ως κύριος Απόστολος Παπαδόπουλος, έχετε κάποιο πλάνο στο μυαλό σας που θα θέλατε να σας δοθεί ευκαιρία να υλοποιήσετε και γι' αυτό ακριβώς κάνετε και αυτή την κριτική σε αυτό το οποίο ήδη συμβαίνει? Θα σας πω. Λοιπόν, εγώ σας είπα ότι εμένα με πρότειναν οι φίλαθλοι να κάνω μία κίνηση. Έκανα μία κίνηση με 18 επιφανείς καλαμαριώτες και οικονομικά. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι αυτή η διοίκηση του Μπαλτίδη ήταν επί 3 χρόνια, επί 3,5 χρόνια περίπου λέω τώρα, επί 3 χρόνια να πούμε, ήταν διοίκηση πρωτοδικείου. Ναι, καλά κάνετε και το λέτε. Ναι, είναι καλό για να τα ακούν και οι φίλοι ακροατές που δεν ξέρουν ενδελεχώς το θέμα. Ήταν διοίκηση πρωτοδικείου μέχρι ένα σημείο. Γιατί... Πρωτοδικείου, επί 3 χρόνια. Ναι, γιατί υπήρχαν χρέη που δεν ήθελε κανείς να αναλάβει, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Όχι, αυτό είναι παραμύθι. Άχι. Μπορεί να προστάει ο Απόλλων, αλλά επειδή τα τελευταία 13 χρόνια δεν ξέρω τι έγιναν. Όλα είναι διαλυμένα. Καλά, τώρα επιτρέπεται ο Απόλλων να μην έχει ούτε βόλεϊ, ούτε γυναικείο μπάσκετ, που είναι ιστορία. 50 χρόνια ήταν στην Αλφα Εθνική με πρωταθλήματα, με κύπελα. Δεν έχει τίποτα τώρα. Συγγνώμη, δεν παρακολουθώ και εγώ πολύ τελευταία. Δεν υπάρχει φέτος γυναικείο μπάσκετ. Νομίζω μέχρι πρόπερση, ίσως και πέρσι να υπήρχε. Γι' αυτό όλα είναι στα τοπικά πρωταθλήματα. Ούτε βόλεϊ υπάρχει αντρών, ούτε μπάσκετ αντρών. Όλα είναι στα τοπικά. Εννοείται ότι είναι, ναι, και θέλω να φέρω ένα παράδειγμα, μόνο ένα παράδειγμα. Ο Άρης τότε δεν έχασε τον κόσμο του γιατί υπήρχε το μπάσκετ ο Γκάλης. Το κράτησαν όμως κάποιοι. Τα ίδια και ο Ηρακλής. Έπεσε γάμα εθνική, αλλά οι φίλαθλοι ήταν κοντά στο βόλεϊ. Ήταν πρωταθλητής. Εμείς τι έχουμε? Το μαγαζί το έχουν κάνει μπουζουκομάγαζο. Υπάρχει το γήπεδο που είναι μόνο για να βόσκουνε πρόβατα. Χάλια το γήπεδο. Καλά επιτρέπεται? Βγάλανε και 5 τσουβάλια εκεί και λέει να, με αυτό εδώ θα φτιάξουμε το γήπεδο. Οπότε... Αυτό είναι για να κάνεις ένα κήπο 10x10, να το κάνει μια γυναίκα για να το συντηρήσει να είναι όμορφο. Γίνεται αυτό το γήπεδο? Για να βοηθήσω την κουβέντα. Είναι παροδία. Διοίκηση παροδία είναι. Για να βοηθήσω η χειρότερη διοίκηση και δεν πάει κανένας μαζί τους. Όταν λέμε κανένας. Για να βοηθήσω την κουβέντα μας. Ήθελα να πω και 2 πράγματα ακόμα να συμπληρώσω και όποιες ερωτήσεις θέλετε να κάνετε. Έκαναμε Πομόνα και κερδίζει ο σύλλογος 100.000 το χρόνο, γιατί έχουμε 3 γήπεδα που τα κάνουμε. Τα έκανε η διοίκησή μου. Κάναμε από 40.000 που παίρνανε από τις κεραίες, τα κάναμε 145. Δηλαδή κάναμε έργο. Θα σας πω και κάτι άλλο. Όταν αναλάβαμε εμείς, κάναμε δικαστήριο τον υποτεθόμενο, το κύριο Μπρόβα, αυτός που φαίνεται φερόμενος στο γήπεδο. Εμείς τον κάναμε δικαστήριο και όταν έγινε για θέματα του Απόλλων που κάναμε πριν 2 με 2,5 μήνες, βγήκαν οι νομικοί σύμβουλοι του κράτους και είπε μία διοίκηση, δεν ήξερα ότι ήταν η διοίκηση δική μου, έβαλε τον καλύτερο Δήμου Καλαμαριάς, με δώσανε συγχαρητήρια. Γιατί εμείς ήμασταν η διοίκηση που κάναμε δικαστήρια για να φύγει ο Μπρόβας. Και μας παραδέχθηκαν οι νομικοί σύμβουλοι του κράτους. Τώρα, από εκεί και πέρα λοιπόν, εγώ το μόνο τώρα που τι μπορώ... κάνουμε, Ακριβώς αυτό, γιατί μπορώ να καταθέσω και εγώ την άποψή μου και φαντάζομαι πολλοί κόσμος ότι εντάξει, μπορεί να είναι ευχαριστημένοι οι άνθρωποι που αυτή τη στιγμή διοικούν τον Απόλλωνα, αλλά εγώ τουλάχιστον αυτό το οποίο βλέπω και νομίζω ο καθένας δεν είναι και τόσο ενθαρρυντικό. Εσείς λοιπόν... Αφού δεν υπάρχει ούτε ένα τμήμα. Υπάρχει ένα τμήμα. Πέστε μου ποιο είναι τμήμα. Το ποδόσφαιρο είναι 4 χρόνια στη Β' κατηγορία τοπικό και λένε κάθε χρόνο επανεκκίνηση. Πόσα χρόνια θα είναι η επανεκκίνηση? Λοιπόν, επομένως, επειδή ο χρόνος λιγοστεύει, κύριε Απόστολε, και θέλω να έχει αποτέλεσμα η κουβέντα μας αυτή και πραγματικά ήταν και πάρα πολύ καλή μέχρι τώρα. Από εδώ και πέρα,
Έχετε κάποιες σκέψεις εσείς ή κάποιοι άλλοι άνθρωποι που θα μπορούσαμε να περιμένουμε στο τέλος, όχι στο τέλος, στη συνέχεια, να δούμε κάποια πράγματα ή κάτι που... Σας είπα ότι εμείς κινηθήκαμε 18 άτομα για να πάρουμε το σύλλογο και αυτοί με μία νύχτα για να μην χάσουν τα μαγαζάκια τους, γιατί μαγαζάκια στήσανε, κάνανε διοίκηση και όταν πήγαμε στο δικαστήριο λέει υπάρχει διοίκηση, να, και ψηφίστηκε από 30 άτομα. Να είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι δεν ήταν ευρέως γνωστό ότι υπάρχει διοίκηση στον Απόλλωνα. Όχι. Από εδώ και πέρα λοιπόν... Είναι μία ανοιχτή. Περιμένετε να γίνουν ξανά εκλογές, περιμένετε κάτι άλλο? Θα σας πω λίγο κάτι. Ζητάτε κάτι άλλο, διεκδικείτε κάτι άλλο? Ζητάω και αν αναλάβω το σύλλογο εγώ θα κάνω 3 ευρώ τη συνδρομή, κάθε μήνα τη συνδρομή και 6 ευρώ για να γραφτείς. Αυτοί το έχουν 100 ευρώ και 10 ευρώ το μήνα. Θα ρίξει και στην Μπαρτσελώνα είναι ή στη Ρεάλ Μαδρίτης. Ποιος θα πάει? Δεν θέλει να τους δώσει κανένας ούτε ένα ευρώ. Κανένας. Ναι. Εάν αναλάβω εγώ θα κάνω και ένα που το λέω τώρα σε σένα. Θα κάνω φωτοβολταϊκά για να έχει ο Απόλλων με δικά μου λεφτά. Έχω χάσει πολλά λεφτά, αλλά δεν με πειράζει. Ναι. Λοιπόν, η διοίκησή μας από τότε που ιδρύθηκε ο Απόλλων έχασε τα περισσότερα χρήματα γιατί αγαπούσαμε τον Απόλλων. Δεν θέλω να πω ονόματα γιατί αν ξεχάσω κάποιον θα στεναχωρηθώ. Όταν πήγαινε στο γήπεδο του μπάσκετ είδες 35 γεμάτο, δεν είχε μέρος διαφήμιση. 35 και τώρα δεν έχουν ούτε μία. Δεν τους δίνει κανένας ούτε ένα ευρώ. Ένα ευρώ. Το θέμα είναι εσείς πώς μπορεί να βρείτε το δρόμο για να βρεθείτε να ηγείστε ξανά το Απόλλωνα, διότι αυτό που μας περιγράφετε, αν καταλαβαίνω λάθος διορθώστε με, έχει δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή ένα κλειστό κλαμπ μελών, άρα δεν ξέρω τι πρόσβαση έχετε εκεί, από τη μια και από την άλλη εντάξει. Δεν έχω καμία πρόσβαση και δεν έχει κανένας. Πώς προσδοκάτε να φτάσετε στο να ξαναβρεθείτε εσείς με τα ενία του Απόλλωνα και να κάνετε όλα αυτά τα οποία πολύ όμορφα μας ακούγονται, η αλήθεια είναι? Δεν θέλει κανένας να γραφτεί, δεν θέλει κανένας να δώσει χρήματα όσο υπάρχει αυτή η διοίκηση. Όσο υπάρχει αυτή η διοίκηση θα πέσει μόνη της. Δεν μπορεί να αντέξει. Τώρα που θα παίξουμε στη Γάμα Εθνική, εκεί θα τους δούμε. Εγώ τους εύχομαι καλή επιτυχία. Αλλά να ξέρουν ότι δεν θα πάει, δεν θα γυρίσει κανένας. Κανένας, ό,τι και να κάνουν. Όποια προσπάθεια να κάνουν 2-3 άτομα. Που διέγραψε 2.500 άτομα που 97 χρόνια δεν τους διέγραψε κανένας. Πλήρωναν 50 ευρώ και ψήφιζαν. Και αυτοί ήρθανε για να μην χάσουν τα μαγαζιά τους και τους διέγραψαν. Ποιος θα πάει? Μάλιστα. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω, κύριε Απόστολε, μιλάμε βέβαια με τον κύριο Απόστολο Παπαδόπουλο και τους ακροατές που πιθανόν τώρα ήρθαν στην συχνότητα του Λίμπερο, ο οποίος έχει διατελέσει και πρόεδρος του Μούχου Απόλλων και ποδοσφαιριστής πολλά χρόνια με τις περισσότερες συμμετοχές. Και πρόεδρος των Παλεμάχων. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι εσείς αυτή τη στιγμή βλέπετε μια κατάσταση, γιατί πρέπει να κλείνουμε σιγά σιγά να πάμε και εμείς σε διάλειμμα. Μια κατάσταση η οποία θεωρείτε ότι υποτιμά τέλος πάντων τον Απόλλωνα ή δεν είναι ανεπαρκής για τον Απόλλωνα. Δεν το συζητάω, είναι παροδία, δεν υπάρχει διοίκηση. Και είστε στην αναμονή είναι να δείτε... 3 άτομα που είναι υπεύθυνοι του ΚΔΑΠ, συνέτεροι είναι στο ΚΔΑΠ. Και σας είπα, ο Θεόπουλος ο Χατζιωαννίδης και ο πρόεδρος. Και είστε στην αναμονή από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι διακοσμητικό στοιχείο γιατί κάνει κουμάντο ο μπαμπάς του. Από ό,τι καταλαβαίνω λοιπόν είστε στην αναμονή να δείτε ποια ευκαιρία μπορεί να παρουσιαστεί, ώστε να δείτε με ποιον τρόπο θα μπορούσατε να... Εγώ αν θα τον πάρω τον Απόλλωνα θέλω να τους δώσω σε νέους να έχουν όρεξη, να είναι έντιμοι και να αγαπάνε τον Απόλλωνα. Αυτό θέλω να κάνω. Εγώ είμαι τώρα και μεγάλος, είμαι 74 χρονών. Τι να διοικήσω, ό,τι ήταν να προσφέρω, προσέφερα. Είπα και για σας τώρα το είπα Γιώργο, ότι εγώ άμα θα αναλάβω τον Απόλλωνα θα κάνω φωτοβολταϊκά για να έχει ο Απόλλων τζάμπα ρεύμα. Με δικά μου χρήματα. Ναι. Θα τα κάνω προσφορά. Όπως έκανα προσφορά τόσα και τόσα, θα κάνω και αυτά. Μάλιστα. Κύριε Παπαδόπουλε, είναι πάρα πολλά τα πράγματα που να πει κανείς μαζί σας, αλλά φυσικά το ημίωρο που
είχαμε στη διάθεσή μας, τώρα ολοκληρώθηκε. Εγώ θα παρακολουθώ λίγο και τα πράγματα. Ξέρω ότι παρακολουθώ τον Απόλλωνα, το ξέρετε αυτό. Ίσως, αν δεν το ξέρετε, ναι, μάλλον. Ξέρω ότι τον αγαπάτε τον Απόλλων, είστε και Καλαμαριώτης. Εντάξει, δεν είμαι γέννημα θέμα. Έγινα Καλαμαριώτης, εντάξει. Ναι, Λοιπόν, έγινες Καλαμαριά, μένεις στην Καλαμαριά. μπράβο. Και ψηφίζω στην Καλαμαριά, να το πω και διαφορετικά. Λοιπόν, και ψηφίσεις, εντάξει. βέβαια, είσαι Καλαμαριώτης, δεν είσαι. Με τα λόγια ψηφίζω στο χωριό μου και μένω στην Καλαμαριά, ξέρω εγώ. Εγώ έτσι το είδα. Αυτό δεν στέκει, εντάξει. Το ήθελα έτσι. Και εγώ είμαι ψηφοφόρος, αν και μένω στο Πανόραμα χρόνια, δεν ήμουν ποτέ Καλαμαριώτης, αλλά ψηφίζω στην Καλαμαριά. Λοιπόν, και εγώ δημοσιογραφικά παρακολουθώ τα θέματα, θα παρακολουθώ και εσάς, και αν χρειαστεί και κάτι άλλο να πούμε στην συνέχεια, να είστε σίγουρος ότι τα μικρόφωνα του Λίμπερο είναι ανοιχτά και για εσάς και για όλους, βέβαια. Οπότε θέλω να σας ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο για το χρόνο που αφιέρωσατε. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.